1. Μαρτινόνι. Ροτόντο βάζει πλάτη τον αντίπαλό του, αλλά αστοχή πρώτο Αγγιλάρ. Οι Ισπανοί με τον Μάρκο. Χωσέ Μάρκο, ένας από τους τρεις βραχίσωμους playmakers της ισπανικής ομάδας. Με μια περιπέτεια η μπάλα καταλήγει στο καλάθι. 4-0 οι Ισπανοί με 2-2 βολές, 1-1 δίποτο στο ξεκίνημα του αγώνα. Δύσκολη προσπάθεια ψηλά ο Αγγιλάρ. Ένας μοντέρνος forward τύπου στους 2-8. Κάθετη πάσα παίρνει το Μάσα απέναντι σε κοντύτερο παίκτη στο Ρούνο. 10-0. Γιώργο. Αποδεικνύεται τουλάχιστον στο ξεκίνημα ότι η Ισπανία είναι πάρα πολύ καλύτερη ομάδα και τελικά δεν τουλάχιστον τους έχει στοιχήσει όσον αφορά τον τομέα της ψυχολογίας ο αποκλεισμός τους από τον τελικό. Playmaker, μόλις ένα 80. Μάρκο αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Γιώργο, διαφωνείς για το ύψος? 1,80. Ναι. Πολύ. Πάντως εδώ Φράι. Σαμπ. Κρατάει την μπάλα. Εδώ δες τι έγινε. Αν μπορούμε να το ξαναδούμε, νόμισαν ότι θα χάσει την μπάλα οι Ιταλοί και έφυγαν στον ευθυνδιασμό. Κοιτάξτε τι γίνεται εδώ. Τρεις παίκτες. Ευχαριστεί ο Σαμπ. Η Ισπανία και σε αυτό το μάτς που παρακολουθούμε τώρα, στο παιχνίδι του Χάλκινου Μεταλλίου, νομίζω ότι οι διαιτητές αφήνουν και το physical game των Ιταλών. Γίνονται πολλά φάουλ που δεν δίνονται για τους Ισπανούς. Παρέχω για 3. Είναι άστοχος ψηλά ο Αγγιλάρα. Καρφώνει 22-18 με τον διεθνή φόρο. 29-18 η μεγαλύτερη διαφορά, το μεγαλύτερο προβάδισμα για τους Ισπανούς που έχουν 1-10 τρίποντα παρακαλώ. 1-7 έχει η Ιταλία. Κλέψιμο τώρα Μπασέδα. Θα πάρει τα βήματα για να καρφώσει με τα 2. Είναι πολύ αλτικός. Ο δίμετρος φόρο της ισπανικής ομάδας είναι πολύ αλτικός. Μεγάλο ταλέντο όντως. 31-18 η διαφορά για πρώτη φορά στον αγώνα στους 13 πόντους. 5-40 για το μήχρονο. Εδώ σε επανάληψη. Ο Ραμπασέτα παίρνει τα βήματα. Δεν τολμάει να σκεφτεί ο Ρασπίνο ότι μπορεί να κάνει κάτι. Γιώργο, τι άλλαξε στα τελευταία λεπτά? Και οι δύο πόντοι, το 20-18 έγινε 31-18 με ένα 11-0. Πιστεύω ότι οι Ισπανοί παρουσιάστηκαν πιο συγκεντρωμένοι απέναντι στην άμυνα ζώνης που χρησιμοποιούν οι Ιταλοί στην 2-3. Τους βγήκανε κάτι σουτ και όπως είπε και από τον παίκτη που θα αποστάρει. Δεν μπορείς να βάλεις τώρα ένα playmaker να αποστάρει χωρίς να το έχει δουλέψει την προπόνηση. Κοίτα, είναι ο Ρούλο πάνω του που είναι 15 πόντους ψηλότερος. Μάρκο. Φοβερό καλά. Ένα ακόμα μας βάζει. Μας απαντάει. Στο συν 20. 43-23. Εδώ σε επανάληψη το drive στα 5-28. Σε ένα παιχνίδι που ανάμεσα στα άλλα δείχνει το μέγεθος της δύναμης της ισπανικής ομάδας, την οποία η ελληνική ομάδα νίκησε και απέκλεισε χθες. Ραμπασέδα καρφώνει. Και σε αυτή τη φάση θα έπρεπε να δούμε πώς αντέδρασε ο παίκτης της Ιταλίας ο Ρασπίνο. Έκοψε εντελώς και άφησε τον Ραμπασέδα. 7 πόντων, ο μόνος τρόπος για να μπορέσουν οι Ιταλοί να γυρίσουν το παιχνίδι. Καλή φάση. Πολύ ωραία φάση από τον Ραμπασέτα. Ακόμα καλύτερη ο Αγγιλάρ κόβει τον Ρασπίνο. Γιώργος, ακούμε. Ο μόνος τρόπος είναι μέσα από την άμυνα να μπορέσουν να πιέσουν με τα κοντά σχήματα που χρησιμοποιούν πάρα πολλές φορές οι Ιταλοί, να τρέξουν τον ευνηδιασμό με τη μαχητικότητά τους. Αλλά θεωρώ ότι η διαφορά ποιότητας είναι τόσο μεγάλη που δεν επιτρέπει και δεν αφήνει πολλά περιθώρια στους Ιταλούς να επιστρέψουν. Εδώ και πάλι το φοβερό στόπ από τον Παύλο Αγγιλάρ. Νωρίτερα. Αλλαγή στο μαρκάρισμα. Περνάει πολύ ωραία το κεντρώνει μπάλα στον Λαφουέντε και φάουλ. Οι Ιταλοί διαμαρτύρονται για την προηγούμενη φάση. Δείτε εδώ. Δεν υπάρχει φάουλ. Κανένα φάουλ. Γιώργο. Κανένα φάουλ. Έτσι, αυτό ήταν και εγώ. Είδες εσύ φάουλ, Βαγγέλη? Νομίζω δεν υπήρχε φάουλ εδώ, αλλά είναι η πρώτη φάση που αδικούνται από σφύριγμα διαιτητών οι Ιταλοί. Δεν υπήρχε φάουλ. 65-60. Να ο Μάουζιτς, ο οποίος υπέπεσε στο τρίτο του φάουλ. Τρίτος παίκτης με 3 φάουλ για την Ιταλία. Ντελαφουέντε. Αστοχή. Έχει 9 στις 12 βολές. Εδώ δεν υπάρχει φάουλ. Προσπαθεί να πάει την baseline. Split out. Μάρουζιτς, Κούρνο,
Ροτόντο για 3. Ροτόντο για 3. 2 στα 2 ο Ροτόντο και 3 στα 4 τρίποτα. Ένας παίκτης που δεν σουτάρει για τρίποτα συνήθως. 67-65. Όλο και μειώνεται η διαφορά. Έχουν αυτοπεποίθηση τώρα οι Ιταλοί. Αγγιλάρ. Να το Παρέχο. Και σου απαντάει ο Παρέχο. Καιρός ήταν να βάλει άλλο ένα. Έχει βάλει και ένα τρίποντο στο πρώτο ημίχρονο. Έχει 2 στα 5. 70-65. Ωραίο παιχνίδι. Πάμε για το τελευταίο πεντάλεπτο σε λίγο. Αγγιλάρ. Ραμπασέδα. Τρίπλες. Αστοχή. Ο Αγγιλάρ. Ρούλο. Συστημένη στο Ραμπασέδα. Τομάς. Φάουλ από το Ρούλο. Εδώ οι Ιταλοί χάσαν την ευκαιρία για κατοχή μπάλας. Ο Ρούλο προσπάθησε να επιστρέψει. Την μπάλα δεν τα κατάφερε. 3 και 11. 3 και 11 για τη λήξη του αγώνα. Για το κοιτάζει το χρονόμετρο όπως και ο Μάρκο. Παίζουμε με το χρόνο και τα νεύρα μας. Αγγιλάρ. Ραμπασέδα. Όχι. Στα 8. Μπερδεύονται οι Ιταλοί. Έχουν να κάνουν φάουλ. Έχουν να κάνουν φάουλ. Και το κάνουνε. Στα 3. Στα 4. 3 και 9. 75-72 οι Ιταλοί μόνο με τρίποντο σώζονται. Και οι Ισπανοί θα ξανακάνουν φάουλ. Έχουν να κάνουν ένα ακόμη φάουλ. Και αυτό λέει, una falta λέει ο βοηθός προπονητής της Ισπανικής ομάδας. Ένα φάουλ. Άλλη γωνία. Όχι στο κέντρο και τους 4 που έχει. Θα δει να σκρίνει στην άλλη γωνία. Φάουλ. Στα 2 και 4. Πάλι από το ίδιο σημείο θα επαναφέρω. Ο κύριος Ακρυπάντη έστησε πολύ άσχημα την ομάδα του. Βέβαια εδώ δεν υπήρχε κανένα σύστημα για να βγει ελεύθερο σουτ. Καταρχήν μπορούσε να κάνει. Τώρα στέλνει το Σάντρι στην άλλη γωνία. Το κλασικό σύστημα, οι παίκτες όλοι μαζί και φεύγει ένας από πίσω για να πάει για lay-up. Έτσι. 2,5 δευτερόλεπτα ακόμη. Λοιπόν, θα πάνε και σε άλλο φάουλ οι Ισπανοί. Ρούλο για 3. Τέλος αγώνα. Από τα μαλλιά τραβηγμένη προσπάθεια. Κάτσε. Περίμενε. Να τους δικαιολογήσουμε αυτούς. Αδικαιολόγητη για μια ακόμη φορά οι Ισπανοί. Έστω αυτή την τραβηγμένη προσπάθεια τη βρήκαν. Κάτοχος του χάλκινου μεταλλίου. Βλέπετε εδώ. Η Ιταλία έκανε μια μεγάλη εμφάνιση και σήμερα κινουμένων των αναλογιών. Η Ισπανία θα πάρει το χάλκινο μετάλλιο. Φίλες και φίλοι, κάπου εδώ σας αφήνουμε. Από όλους τους εργάστηκαν για αυτό το μάτς στην Αθήνα και στη Ρόδα. Τον Γιώργο Λιμιάτη, τον Βαγγέλιο Άννου και τον Δημήτρη Χατζηγεωργίου. Να είστε καλά, γεια σας.